Εγώ θα ανέβω πρώτος. Άσε με τα καθάρματα, μου φάγανε το επικουρικό μου. Κάνε πιο πέρα, ρε παππού, θα χτυπήσεις. Μη με φοβάσαι, αγόρι μου. Εγώ 30 χρόνια στην οικοδομή, μετά έριχνα. Όπως το αθηναϊκό κατεστημένο έριξε τον Ηρακλή. Αλλά είναι λίγα τα ψωμιά τους. Δεν θα ανέβω στη Σφεντόνα. Θα τους κάνω λαμπόγιαλο. Παππού, να ανέβω στη Σφεντόνα, να πάω πρώτος. Παππού, να ανέβω στη Σφεντόνα, να πάω πρώτος. Όχι, αγόρι μου. Δεν είσαι εσύ εδώ για αυτό το λόγο. Αν είμαστε τυχεροί, θα σε βαρέσει κανένας ματατζής και θα σε τραβήξουμε το κινητό. Άντε ρε παιδιά, και έχω παίξει και στοίχημα. Αρχίζει το Πανετολικός Αστέρας Τρίπολης. Μπράβο ψηλέ μου. Καθαρό πρωτάθλημα έβαλε στο δελτίο σου. Χωρίς την πιο ιστορική ομάδα μέσα. Όχου ρε φίλε, μας ζάλισες. Κάτσε την πάντα ραούμε να τελειώνουμε. Ταξί, αεροδρόμιο. Αεροδρόμιο. Αν περίμενα από εσάς προκοπή, θα το κάνω μόνος μου. Έτσι γαμάει η γερουσία. Φλόρι, βλάκες, Αθηναίοι, ούτε μια βουλή δεν μπορείτε να ρίξετε. Τώρα θα δείτε. Παππού, να φύγω. Παππού. Έφυγα. Ζόρικα τα πράγματα, παιδιά, δεν τη βλέπω να πέφτει. Όχι ρε γαμότο, μόνο ο Ηρακλής δηλαδή θα πέφτει. Αδέρφια, υπομονή. Μόνο ενωμένοι εμείς οι Έλληνες θα τα καταφέρουμε. Όπως το παρελθόν του... τότε. Ξέρετε πότε στο παρελθόν. Και θα έρθει η αλλαγή. Όπως ήρθε το over του Πανετολικού σήμερα. Πολύ σωστά, παιδιά μου. Ήρθε η ώρα να ανέβουμε όλοι μαζί στη Σφεντόνα. Ήρθε η ώρα να ξεχάσουμε το παρελθόν. Εντάξει, προσπαθούνται, παιδιά, δεν κάθονται κιόλας. Μάλλον ήμασταν λιγάκι υπερβολικοί. Βιαστήκαμε να τους καταδικάσουμε τους ανθρώπους. Ζήτω!